Έφυγε! Γιάννη, έλα. Θέλω να ανοίγουμε από τη δεξιά μεριά και όταν κερδίζουν οι άλλοι την μπάλα θέλω να κάνεις άμυνα, καλή άμυνα. Εντάξει, είσαι εντάξει? Πάμε σκυλί, πάμε. Πώς τα πήγα, ρε μάνα? Πώς με είδες, ρε μάνα? Μάνα, εγώ είμαι. Ποιος είσαι εσύ, παιδάκι μου? Δεν σε ξέρω. Άμα δεν σε ξέρει η μάνα σου. Μπες στο bigbreak.gr και ανακάλυψε την πρώτη ποδοσφαιρική κοινότητα στην Ελλάδα. Για να σε μάθει η μάνα σου.